Η παραδοσιακή εντύπωση πως οι γυναίκες κινδυνεύουν λιγότερο από τα καρδιαγγειακά νοσήματα πρέπει άμεσα να αναθεωρηθεί και αυτό δηλώνεται με τον πλέον ηχηρό τρόπο μέσα από τα στατιστικά δεδομένα που αναφέρουν ότι οι καρδιαγγειακές παθήσεις αποτελούν την πρώτη αιτία θανάτου στις γυναίκες και ευθύνονται για τον 1 στους 5 θανάτους γυναικών. Παρ' όλα αυτά, μόνο το 56% των γυναικών αναγνωρίζει ότι οι καρδιακές παθήσεις αποτελούν το νούμερο 1 δολοφόνο τους. Η υιοθέτηση συμπεριφορών και η αντιμετώπιση των παραγόντων κινδύνου που μειώνουν τον αθυροσκληρυντικό κίνδυνο και οι εκστρατείες διαφώτισης, ανίχνευσης και θεραπείας υποβαθμίσουν τον κίνδυνο ανάμεσα στο γυναικείο φύλο και δεν προσφέρονται στις γυναίκες με την ίδια ένταση. Αποτέλεσμα, η σημερινή πραγματικότητα. Οι γυναίκες να υποδιαγιγνώσκονται, να διαγιγνώσκονται αργότερα όταν το φορτίο της νόσου είναι βαρύτερο και να υποθεραπεύονται. Στην Κύπρο, από υπάρχοντα δεδομένα, σε γυναίκες άνω των 18 ετών, το ποσοστό ισχαιμικής καρδιοπάθειας αναφέρεται στο 3,3%. 1 στους 3 στην Κύπρο έχει αρτηριακή υπέρταση και 1 στους 3 υπερλιπιδεμία. Και από αυτούς το 48 και 47% αντίστοιχα είναι γυναίκες. Ποσοστό 12,5% του πληθυσμού έχει ζαχαρόδι διαβήτη και από αυτούς το 46% είναι γυναίκες. Από τα παχύσαρκα άτομα το 58% είναι γυναίκες, ενώ 13,3% των γυναικών είναι καπνίστριες. Η καρδιαγγειακή υγεία μπορεί να βελτιστοποιηθεί με την αντιμετώπιση των κύριων παραγόντων κινδύνου, της αρτηριακής υπέρτασης, της υπερλιπιδεμίας, του ζαχαρόδι διαβήτη, της παχυσαρκίας και του μεταβολικού συνδρόμου, της έλλειψης φυσικής δραστηριότητας και άσκησης, της κακής διατροφής, της διακοπής του καπνίσματος. Ειδικά στις περιπτώσεις της οικογενούς υπερλιπιδεμίας, οι θεραπευτικές παρεμβάσεις θα πρέπει να ξεκινούν από την παιδική και νεαρή ηλικία και στο γυναικείο φύλο, αφού ξέρουμε πως στις γυναίκες με οικογενή υπερλιπιδεμία μέχρι την 6η δεκαετία της ζωής ποσοστό 30% θα έχει ήδη εκδηλώσει στεφανία νόσο. Οι δράσεις πρόληψης, διάγνωσης και τα θεραπευτικά μέτρα θα πρέπει να απευθύνονται με την ίδια ένταση και στις γυναίκες, λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαιτερότητες του φύλου. Ιδιαιτερότητες που αναφέρονται τόσο στην αναφερόμενη συμπτωματολογία που δυνατόν να έχει άτυπους χαρακτήρες, να υποβαθμίζεται από την ίδια τη γυναίκα αλλά και να υποεκτιμάται κατά την ιατρική εκτίμηση, με αποτέλεσμα την υποδιάγνωση και την υποθεραπεία ή την καθυστερημένη θεραπεία που επιβαρύνει το φορτίο της νόσου και αυξάνει την νοσηρότητα και θνησιμότητα, όσο και ιδιαιτερότητες που αφορούν στην παρουσία παραγόντων κινδύνου πέρα από τους κλασικούς και σχετίζονται με το γυναικείο φύλο, όπως είναι η πρόωρη μηνόπαυση, ο ζαχαρόδης διαβήτης και η υπέρταση της κοίησης, το ιστορικό προώρου τοκετού, το ιστορικό αποβολής, το σύνδρομο πολικυστικών οθικών. Επίσης, η αυξημένη συχνότητα αυτοάνωσων νοσημάτων στις γυναίκες, η χρήση καρδιοτοξικών χημειοθεραπευτικών σχημάτων και η ακτινοθεραπεία είναι καταστάσεις που καταγράφονται σε νεαρότερες ηλικίες και αυξάνουν τον μελλοντικό αθυροσκληρυντικό κίνδυνο. Η αναγνώριση και η εκτίμηση του κινδύνου και η πρόληψη των καταστάσεων που αναφέρονται ως παράγοντες κινδύνου μέσα από την ευαισθητοποίηση των ιδίων των γυναικών, των γιατρών και των επαγγελματιών υγείας αλλά και της πολιτείας, η άμεση και έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία θα μειώσουν την νοσηρότητα και τη θνησιμότητα από τα καρδιαγγειακά νοσήματα και στον γυναικείο πληθυσμό, γιατί δυστυχώς και οι καρδιοπάθειες είναι γυναικεία υπόθεση.